Εδώ σκήτη Αγίας Άνης. Η σκήτη της Αγίας Άνης είναι σύνολο διασπερμένων σπιτιών επάνω στους βράχους, όπου μονάζουν ένας έως δύο, τρεις, ακόμη και τέσσερις μοναχοί. Σε ένα από τα σπίτια αυτά βρήκαμε δύο ασκητάς μοναχούς από των αγιογραφικών οίκων των ιερομονάχων αδελφών Κάρτσονα. Πάντα εν σοφία, Χουρμουζίου χαρτοφύλακος.
Πρωτό και Παρθένε, εκ του Ρόδων και Αμάραντον Νικολάου Πρωτοψάλτου Σμύρνης. Της μετανοίας Άνοιξον Συνεσίου Σταυρονικητιανού Αγιορείτου. Δόξα πλάγιος του Τετάρτου. Ναι, δόξα Πατρί και
Μετανοίας άνοιξον μη εις πειλαζόδοντα. μετανοίας άνοιξον μη πειλαζόδοντα. Ορθρίζει γάρ το πνεύμα μου. Ορθρίζει γάρ το πνεύμα μου Προς ναόν των προς Αγίων σου. ναόν των Αγίων σου. Ναόν φέρον του σώματος. Ναόν φέρον του σώματος Όλων ενσπυλωμένων. όλων εσπυλωμένων. Αλώς ικτήρμον κάθαρον. Αλλός ικτήρμον καθαρον Ευσπλάχνος σου εσπλάχνος σου ελέη. Πλάγιος του Δευτέρου. Ελεήμων ελέησον με ο Θεός, κατά το μέγα έλεος σου και κατά το πλήθος των νικτήρμων σου εξόλυψον το νόμιμά μου. Τα πλήθη των πεπραγμένων μηδινών. Τα πλήθη των πεπραγμένων μηδινών Ενώνω τάλα. Ρέμω την φοβεράν ημέρα της κρίσεως. Την φοβερά ημέρα της κρίσεως. Αλαθαρών εις το έλεος της ευσπλαχνίας σου. Αλαθαρών εις το έλεος της εσπλαχνίας σου. Ως ο Δαβίδ βώσει. Ως ο Δαβίδ βώσει. Ελέησον με ο Θεός. Ελέησον με ο Θεός Κατά το μέγα σου έλεος. μέγα σου
Άγιος ο Θεός και δύναμις του βήματος. Ησύχων δεύτερον, αρχαίων. Πίανση επάξιον οδύν Σωτηρίου Βλαχοπούλου μετακρατήματος ησύχων πρώτον 1885. Πίανση επάξιον οδύν η μετέραν προσήσει ασθένεια ημί την χαρμόσυνον ειν καυρίλη μας εμισταγώγησε. Χαίρε Θεοτόε και Παρθένε, μη τυραννύμφευτε.
Άξιον εστίν εις ήχον δεύτερον παλαιών ανώνυμων. Till I am
τεινώντος Θεοτόκον σε Αλεξανδάρια Θεοδόρου Φουκαέως. Απολυτίκιον των Αγίων Πατέρων των εντοάχθου διαλαψάντων. Τους του Άθου Πατέρας και αγγέλους εν σώματι, ομολογητάς και οσίος, ιεράρχας και μαρτυράς, τιμήσω
μας. Δόξα το αγίασαντι, δόξα το εν κινδύνης ημών προστάτας δείξαντι. Αξίον εστίνος αλήθως, και παναμόμητο και μη θέρα του την τιμίον τεράτων χερουβίμ και δόξον γκρίτος τον σεραφείμ, την αδιαφθόρος τεκούσαν την όντως Θεοτόκον σε μεγάλη Τυπικά ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων κατά την τάξη του Αγίου Όρους. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, ευλογητός η Κύριε, ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, και πάντα τα εντός μου το όνομα του Αγίον αυτού. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, και μη επιλανθάνου πάσες τας ανταποδόσεις αυτού. Τον εμιλατεύοντα πάσες τας ανομίες σου,
των ιόμενων πάσας τας νόσους σου. Πολυτρούμενον εκφοράς τη ζωή σου, το στεφανώντας εν ελέη και εκτιμής. Τον επιπλώντα εν αγαθή στην επιθυμία σου, αναγεννηστήσετε ως αετού η νεότη σου. Κύριος, εν το ουρανό ητήμασε τον θρόνον αυτού, και η βασιλεία αυτού πάντων δεσπόζει. Ευλογείτε τον Κύριον πάντες οι άγγελοι αυτού, δυνατοί σχηπιούντες των λόγων αυτού, του ακούσε της φωνής των λόγων αυτού. Ευλογείτε τον Κύριον πάντα τα έργα αυτού, εν παντή τόπο της δεσποτείας αυτού, ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, και πάντα τα εντός μου το όνομα το Αγίον αυτού. Ευλογητός Κύριε. Λειτουργικά Χαραλάμπους Παπα-Νικολάου. Πατέρα Υιόν και Άγιο Πνεύμα, τριάδα ομοουσιών και αχωριστών. Ελεόν ειρήνης, θυσίαν ενέσεως, και μετά το πνεύματος σου. Έχομεν προς τον Κύριον, αξιόν και δίκαιον. Αγίος, Αγίος, Αγίος Κύριος Σαββαώθ, πλήρης ο ουρανός και ηγέτης δοξήσου. Ωσανά εν της ύψης της, ευλογημένος ο ερχόμενος εν
Χριστός Ανέστη, Πέτρου Λαμπαδαρίου του Πελοποννησίου. Χριστός Amen.